Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε λοιπόν στην εκπομπή μας για ακόμη μια φορά, 6.30 ώρα το απόγευμα και πάμε να δούμε τι γίνεται με αυτή την Πανσέλινο, η οποία γίνεται στις 29 Ιουλίου και προφανώς αλλάζει πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε λοιπόν εδώ μια, θα μπορούσαμε να πούμε, Πανσέλινο με πάρα πολλές και σημαντικές αλλαγές, με πάρα πολλά και σημαντικά πράγματα που προβλέπεται να αλλάξουν σε έναν βαθμό και την πορεία έτσι, της ζωής μας. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα μιλάμε για μια Πανσέλινο που μας ταράσει, θα μπορούσαμε να πούμε, την καθημερινότητα. Έχουμε λοιπόν να καλησπερίσουμε τη Δέσποινα, την Εύα, την Κάτια, την Μαρία, την Λίτσα. Έχουμε την Κολέτα. Καλησπέρα σε όλους εσάς και σε όσους μας στείλετε από εδώ και στο εξής και την έτσι δική σας ευχή και όμορφη καλησπέρα. Να πούμε λοιπόν ότι προφανώς μιλάμε για μια πολύ δυνατή Πανσέλινο με πάρα πολύ έντονο το κομμάτι του έλεγχου, της εξουσίας, του χρήματος, της επιτυχίας, αλλά και της επίτευξης σε στόχους και σε σκοπούς. Γενικότερα θεωρείται ότι είναι μια περίοδος η οποία χρειάζεται έτσι να δώσουμε λίγο περισσότερο προσοχή σε κάποια πράγματα, καθότι φαίνεται ότι το επόμενο διάστημα υπάρχουν αρκετά θέματα που θα πρέπει να διαχειριστούμε, αρκετά ζητήματα εξουσίας, αρκετά ζητήματα ελέγχου, αρκετά ζητήματα πίεσης. Αν κοιτάξουμε λίγο αυτή την Πανσέλινο που γίνεται στην 7η μοίρα ουσιαστικά του υδροχώου, είναι μια Πανσέλινος η οποία μας μιλάει για την υπέρβαση, για τον έλεγχο, για τη δύναμη, για την επίτευξη στόχων, για την επιτυχία, για την αναζωογόνηση, για τη δημιουργικότητα. Σίγουρα μιλάμε λοιπόν για μια θα μπορούσαμε να πούμε Πανσέλινο, η οποία μας αλλάζει πάρα πολλά δεδομένα. Χαρακτηρίζεται από την πολύ έντονη δυναμική του Δία και του Πλούτονα, που όπως καταλαβαίνετε συμμετέχουν πολύ ενεργά σε συγκεκριμένη Πανσέλινο. Μία Πανσέλινο που μιλάει για το θέμα του χρήματος, της εξουσίας, της κυριαρχίας, της δημιουργικότητας επίσης, όπως επίσης και του πάθους, αλλά και τελικά της μεταμόρφωσης, της οριστικής αλλαγής. Και μέσα λοιπόν σε αυτό το κομμάτι έρχεται και ο ουρανός αλλά και ο Ποσειδώνας για να μας δώσει μια καινούργια κατεύθυνση στη ζωή μας, για να μπορέσουμε να κάνουμε τελικά κάποια πράγματα έτσι όπως θέλαμε. Και νομίζω ότι τελικά μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα θα μπορούσαμε να πούμε αρκετός κόσμος να αλλάξει τελικά την πορεία του και να ελέγξει καλύτερα και το πεπρωμένο του. Αυτό όμως για να γίνει χρειάζεται να περάσουμε από μια βαθιά και ουσιαστική, θα μπορούσαμε να πούμε, αλλαγή. Θα πρέπει να κάνουμε μια βαθιά και ουσιαστική μεταμόρφωση και να δούμε κάποια πράγματα με ποιον τρόπο τελικά λειτουργούν ή όχι. Θεωρώ δεδομένο ότι μέσα στην επόμενη, θα μπορούσαμε να πούμε, περίοδο θα υπάρξουν αρκετές μεταμορφώσεις, αρκετές επιτυχίες, αρκετές δυνατότητες μεταμόρφωσης και εξέλιξης και μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί θα μπορέσουμε ίσως να δημιουργήσουμε τελικά και να κατακτήσουμε κάποια καινούρια πορεία, να κατακτήσουμε ένα καινούριο στόχο και μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι βεβαίως υπάρχει και ο κίνδυνος του να κινηθούμε με βάση την αισχροκέρδεια, καθότι πάντα ο Δίας με τον Πλούτονα βγάζει πολύ έντονο το κομμάτι με την αισχροκέρδεια. Και εκεί ακριβώς είναι που χρειάζεται, όπως καταλαβαίνετε, να δοθεί λίγο περισσότερο προσοχή. Παρ' όλα αυτά θεωρείται ότι είναι μια περίοδος η οποία χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη, ας το πούμε, προσοχή και σε θέματα που αφορούν τα επαγγελματικά και τα οικονομικά και τι άνθρωποι θα πρέπει να αλλάξουν κάποιες επιλογές τους και βέβαια θεωρείται οπωσδήποτε, όπως καταλαβαίνετε, μια Πανσέλινος η οποία μέσα σε ένα βαθμό θα δώσει ίσως και σε αρκετούς τελικά τη δυνατότητα μιας υπέρβασης σε θέματα τα οποία σας είχαν απασχολήσει στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν έχουμε τον σταθερό Σταυρό, Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι να μπαίνουν σε μια πολύ δυναμική πορεία αλλαγής, να κάνουν κάποιες πολύ σημαντικές και ουσιώδεις τελικά αλλαγές στη ζωή τους και πραγματικά το επόμενο διάστημα αρκετοί θα έχουν τη δυνατότητα έτσι της, θα μπορούσαμε να πούμε, σταδιακής επίλυσης σε θέματα που έχουν να κάνουν με δάνεια, με χρωστικά. Βεβαίως υπάρχει πάρα πολύ έντονο το κομμάτι της εξουσίας, υπάρχει πάρα πολύ έντονο το κομμάτι του ελέγχου, αλλά και ταυτόχρονα υπάρχει πάρα πολύ έντονο και το κομμάτι του κατά πόσο τελικά αφήνουμε τους ανθρώπους γύρω μας να μπορέσουν να μας πλησιάσουν ή πιθανόν οι όποιες τάσεις
να μας πλησιάσει κάποιος μπορεί να έχουν και κάποιο συμφέρον, γιατί ζούμε σε εποχές δυστυχώς συμφέροντος και εκεί ακριβώς είναι που πρέπει να μάθουμε και να κατανοούμε καλύτερα το τι πρέπει να κάνουμε και με ποιον τρόπο μπορούμε να διαχειριστούμε τελικά καλύτερα όλες αυτές τις διαφορετικές, ας το πούμε, τάσεις. Άρα λοιπόν είναι μια περίοδος η οποία μας αγχώνει, είναι μια περίοδος που μας πιέζει, είναι μια περίοδος που μας φέρνει σε κάποια αδιέξοδα και γι' αυτό και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να κοιτάξουμε λίγο βαθύτερα και να δούμε λίγο πιο ουσιαστικά το τι ακριβώς συμβαίνει με αυτήν εδώ την πανσέλινο, η οποία έχει πάρα πολύ έντονο το κομμάτι της αλλαγής αλλά και της εξωστρέφειας χαρακτηριστικό, το ότι στα ζώδια του νερού έχουμε μόνο τον Ερμή να βρίσκεται σε αυτή την πανσέλινο στον καρκίνο και από τα ζώδια της γης έχουμε πρακτικά από τους βασικούς πλανήτες μόνο την Αφροδίτη. Όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται σε ζώδια του αέρα και σε ζώδια της φωτιάς και αυτό από μόνο του μας λέει κάτι, μας λέει ότι υπάρχουν μπροστά μας κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές και ότι υπάρχει μια πολύ έντονη εξωστρέφεια την οποία θα πρέπει να μάθουμε και να διαχειριζόμαστε. Βεβαίως υπάρχει και αυτή η πανσέλινος, η οποία είναι μια πανσέλινος πάθους, νέες σχέσεις, νέες επιθυμίες, έντονη δημιουργικότητα. Θα υπάρξουν φοβερές νέες νοημίες και επαφές, σεξουαλικότητα, ερωτισμός, δημιουργία, κατάκτηση. Θεωρείται ένα διάστημα απίστευτα δημιουργικό και γενικότερα χαρακτηρίζεται από τις πολύ μεγάλες ευκαιρίες για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε ένα καινούριο πρόσωπο. Η Αφροδίτη βέβαια μέσα στο ζώδιο της Παρθένου μας λέει ότι αυτές οι ερωτικές σχέσεις και αυτό το πάθος θα έχουν και μία ένταση, γιατί αυτό το ακριβές τετράγωνο, αυτό το ιδιομοιρίας τετράγωνο στην 22η μοίρα του διδύμου Παρθένου Τοξότη και Ιχθύ είναι ένα ιδιομοιρίας τελικά πλαίσιο έντασης, σύγκρουσης, περιορισμών, δυσκολιών, εντάσεων, προβληματισμών και γενικότερα χρειάζεται εκεί λίγο περισσότερο προσοχή, λίγο καλύτερη διαχείριση. Θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα για το τι συμβαίνει μέσα, θα μπορούσαμε να πούμε σε αυτό το διάστημα για τα αισθηματικά μας, καθότι υπόγεια παιχνίδια εξουσίας, θέματα μεταμόρφωσης, θέματα αλλαγών παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, αλλά το κυριότερο θεωρώ ότι είναι μια πανσέλινος η οποία σηκώνει ξανά το ορμέμφυτο, μας οδηγεί στο να είμαστε πιο δημιουργικοί και μας οδηγεί τελικά στο να μπορέσουμε να εκφράσουμε με πολύ καλύτερο τρόπο τα συναισθήματά μας. Θεωρώ δεδομένο ότι μιλάμε για μια κατάσταση πάρα πολύ μεγάλης υπέρβασης και πάρα πολύ μεγάλης έτσι δυναμικής και εξέλιξης και επιτυχίας. Θα μπορέσετε να πάρετε τελικά τα πάνω σας και να μπορέσετε να ξεφύγετε από δύσκολες, θα μπορούσαμε να πούμε, καταστάσεις και είναι ίσως και η περίοδος της δικής σας έτσι, εξέλιξης, της δικής σας επιτυχίας, της δικής σας αναπροσαρμογής σε πράγματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Βέβαια υπάρχει το πάθος, υπάρχει ένταση, αλλά υπάρχει και η βιασύνη και ιδιαίτερα οι δίδυμοι, οι Παρθένοι, Τοξότες και οι Ιχθύες του τρίτου δεκαημέρου. Θα πρέπει να κοιτάξετε λίγο βαθύτερα τι συμβαίνει τελικά σε αυτή την κατάσταση την οποία βρισκόμαστε. Ο Άρης βέβαια σε σύνοδο με τον Μπελατρίξ δηλώνει σαφέστατη επιτυχία μέσα από την σκιά, μέσα από την εσωτερική μας διαδικασία και είναι πραγματικά αυτό ένα διάστημα το οποίο μας επιτρέπει στο να μπορέσουμε να ακούσουμε επιτέλους ξανά τον εαυτό μας και να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάποια πράγματα τα οποία θέλαμε εδώ και καιρό. Έρωτας, πάθος, δημιουργικότητα, μία δυνατότητα του κόσμου στο να μπορέσει έτσι να ευτυχήσει και να μπορέσει να ισορροπήσει με έναν Ερμή πια που έχει ορθοδρομήσει. Φαίνεται ότι είναι μία, θα μπορούσαμε να πούμε, πανσέλινος η οποία επιτρέπει στην επίλυση συγκρούσεων και στην επίλυση δύσκολων καταστάσεων. Ο Δίας, ένας από τους πιο ενεργοποιημένους πλανήτες αυτής της συγκεκριμένης πανσελίνου, μας προσφέρει τη δυνατότητα του να χαρούμε, να ευτυχίσουμε, να μπορέσουμε να νιώσουμε καλά. Γι' αυτό και θα δούμε ότι υπάρχουν αρκετά ζώδια τα οποία θα ανανεωθούν. Έχουμε τους λέοντες, έχουμε τους κρυούς και έχουμε βέβαια και το ζώδιο του καρκίνου, το οποίο θα μπορέσει να πάρει τα πάνω του και να μπορέσει να ανανεωθεί, ενώ βεβαίως και για διδύμους αλλά και για καρκίνους, όπως επίσης και για τοξότες, θεωρείται μία πανσέλινος ιδιαίτερα δημιουργική. Για τους υδροχόους τα πράγματα πιθανόν να είναι λίγο παραπάνω δύσκολα ή πιεστικά και γι' αυτό και χρειάζεται
να δώσετε λίγο έτσι παραπάνω προσοχή στον τρόπο με τον οποίο κινείστε, γιατί ίσως αρκετοί υδροχόοι να νιώσετε ότι αυτή η πανσέλινος σας κινεί πολύ έντονα σε παρασκηνιακές κινήσεις, τις οποίες και θα πρέπει να μάθετε να διαχειρίζεστε για να μην βρεθείτε έτσι σε περίεργες και αδιέξοδες καταστάσεις. Να σταθούμε ότι υπάρχει μια κρυφή αντίθεση μεταξύ του Άρη και του Πλούτονα, και όλο αυτό καταλαβαίνετε ότι θεωρείται μία, θα μπορούσαμε να πούμε, πανσέλινος με βίαιες, θα μπορούσαμε να πούμε, επιρροές, με βίαιες εξελίξεις, με βία γεγονότα. Οπότε θα δούμε για ακόμη μία φορά το κομμάτι της εξουσίας και του ελέγχου να παίρνει τον πρώτο ρόλο. Ενώ βέβαια και η σελήνη σε αντιπαραλληλία με τον ουρανό μας μιλάει για ξαφνικές ανατροπές και συναισθηματικές αναταράξεις. Παραμένει όμως να είναι μία πανσέλινος η οποία έχει θετικό χαρακτήρα, γιατί βοηθάει για την επέκταση, την επιτυχία, την είσοδο χρημάτων, το να μπορέσουμε να επιλύσουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία μας δυσκόλεψαν στη ζωή μας, και βέβαια είναι και μία, θα μπορούσαμε να πούμε, περίοδος ορίμανσης, μιας περίοδου η οποία μας βοηθά στο να μπορέσουμε να αφουγκραστούμε και να δούμε όλες αυτές τις νέες δυνατότητες, όλα αυτά τα καινούργια πράγματα τα οποία έρχονται και θα μας γεμίσουν τελικά με χαμόγελα και περισσότερες δυνατότητες επιτυχίας. Άρα βρισκόμαστε πραγματικά σε μια πολύ, θα μπορούσαμε να πούμε, δημιουργική περίοδο, σε μια πολύ έντονα και δημιουργική φάση. Απλά χρειάζεται έτσι λίγο περισσότερο προσοχή. Η πανσέλινος, η οποία γίνεται στις 29 Ιουλίου, θα πρέπει να θυμηθείτε ότι συνδέεται άμεσα με τη νέα σελήνη στις 29 Πρώτου του 2025, αλλά και με το πρώτο τέταρτο που έγινε στις 29 Οκτωβρίου του 2025, ενώ θα λήξει η συγκεκριμένη πανσέλινος στις 28 Απριλίου του 2027. Οπότε μιλάμε για μία πανσέλινο που έχει μία ιστορία, μία πανσέλινο η οποία έχει μία κινητικότητα και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Γεια σου Πάρη μου, πολλά φιλιά, πες και στη μαμά σου. Έτσι λοιπόν... και γιόρταζε η μαμά σου, τώρα το θυμήθηκα το βλήμα και δεν της έστειλα μήνυμα. Θα πειράζει, θα της στείλω σε λίγο. Λοιπόν, μετά την εκπομπή. Γεια σου Πάρη μου. Λοιπόν, οπότε σίγουρα μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα θεωρείται ότι αυτή είναι μία περίοδος η οποία είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, και πάρα πολύ σημαντική και πάρα πολύ δημιουργική, αλλά και ταυτόχρονα βγάζει και μία πολύ μεγάλη ένταση. Τι σημαίνει όμως αυτό, αγαπημένοι μου φίλοι? Αυτό σημαίνει ότι είναι η πανσέλινος η οποία γεννά οικονομικές ευκαιρίες. Είναι η πανσέλινος η οποία μας δημιουργεί καινούρια πλαίσια, πολύ δημιουργικά, και μας δίνει τελικά την δυνατότητα στο να μπορέσουμε να κάνουμε καινούρια πράγματα στη ζωή μας. Είναι μία πανσέλινος η οποία μας βοηθά και για θέματα καινούριων αναπτυξιακών πολιτικών και επιλογών, αλλά και για νέα επαγγελματικά οικονομικά ανοίγματα, τα οποία πραγματικά θα σας δώσουν τη δυνατότητα στο να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια σημαντική αλλαγή. Όχι αγαπημένοι, κάποιους τους φίλους ειδικά δεν πρέπει να τους ξεχνάς, και τώρα η Πόλα είναι φίλη χρόνια και ξέχασα να τη στείλω. Τέλος πάντων, δεν πρέπει να ξεχνάμε τους φίλους μας και να τους στέλνουμε και ένα χρόνια πολλά ειδικά. Τέλος πάντων, να τους θυμάστε και να τους θυμάμαι κι εγώ. Έτσι λοιπόν, σίγουρα μέσα από το πλαίσιο αυτή της πανσελίνου μας έρχεται επιτέλους η δύναμη για να μπορέσουμε να πάρουμε το κουράγιο και να μπορέσουμε να επιτύχουμε και να διαμορφώσουμε κάτι καινούριο και να μπορέσουμε τελικά να κάνουμε αυτό το φλογερό, το νέο ξεκίνημα. Υπάρχουν παιχνίδια εξουσίας τα οποία θα πρέπει να κοιτάξουμε, υπάρχουν θέματα τα οποία θα πρέπει να διαχειριστούμε. Ποιοι επηρεάζονται περισσότερο? Προφανώς μιλάμε για τα πρώτα δεκαήμερα όλων των ζωδίων και προφανώς μιλάμε περισσότερο για το πρώτο δεκαήμερο του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου, και ακόμη συγκεκριμένα σε μοίρες μιλάμε για το δεύτερο πενθήμερο, και αν μιλάμε πια για συγκεκριμένες μοίρες μιλάμε για την πέμπτη, την έκτη, την έβδομη και την όγδοη μοίρα του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου, όπου εκεί προβλέπονται να γίνουν οι πιο σημαντικές αλλαγές και τα πιο, έτσι θα μπορούσαμε να πούμε, επεισοδιακά γεγονότα. Θεωρείται ένα διάστημα με πάρα πολύ
μεγάλη αλλαγή, με μια πολύ μεγάλη έτσι ανατροπή σε θέματα που έχουν να κάνουν με τη δουλειά μας, και νομίζω ότι είναι μια περίοδος δικτύωσης, είναι μια περίοδος ανανέωσης, είναι μια περίοδος επιτυχίας και γενικότερα εξελιξιμότητας, και πραγματικά μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί θα δείτε ότι με αυτή την Πανσέλινο κάνετε θαύματα. Και έτσι λοιπόν αρχίζουν τα ζουμερά και τα καλά επιτέλους για Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους, αρχίζουν τα ζουμερά και τα καλά για τοξοτάκια και κρυούς, και δευτερευόντως θα έχουν και οι ζυγοί και οι δίδυμοι κάποιες σημαντικές ευκαιρίες, οι οποίες με κάποιον τρόπο θα σας κάνουν να νιώσετε πολύ πιο ολοκληρωμένοι, πολύ πιο τυχεροί και πολύ πιο δημιουργικοί. Είναι πραγματικά ένα διάστημα που θα σας δώσει αυτό που λέμε την ευκαιρία για την υπέρβαση, την ευκαιρία για την κατάκτηση, την ευκαιρία για νέους στόχους, και πιστεύω ότι μέσα από αυτή την Πανσέλινο θα υπάρξουν πολύ σημαντικές δυνατότητες για θέματα εργασίας για αρκετό κόσμο. Βεβαίως, για ακόμη μία φορά, αυτοί που έχουν τα χτένια έχουν και τα γένια και το αντίστροφο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μιλάμε για ένα παιχνίδι κερδοσκοπίας, μιλάμε πάλι για παιχνίδια της πολύ, θα μπορούσαμε να πούμε, εύρωστης, ανώτατης οικονομικής τάξης, η οποία θα θελήσει να συγκεντρώσει όλο ένα και περισσότερο χρήμα και πλούτο για να μπορέσει να έχει τον έλεγχο. Αυτό σημαίνει βεβαίως ότι μιλάμε για μία περίοδο πάρα πολύ μεγάλης και έντονης κοινωνικής μεταβολής, και βέβαια μιλάμε για παιχνίδια ελέγχου των κύριων ζωτικών πλουτοπαραγωγικών πόρων, την ευρύτερη περιοχή, όχι μόνο της Μεσογείου, αλλά και γενικότερα στον κόσμο γύρω μας. Αυτό θα οδηγήσει σε πάρα πολύ μεγάλες, θα μπορούσαμε να πούμε, αλλαγές, και είναι ίσως και μία περίοδος στην οποία θα πρέπει να μελετήσετε λίγο καλύτερα όσοι βρίσκεστε σε θέματα επενδύσεων, ή τέλος πάντων όσοι παίζετε σε μία μπάντα οικονομικών λίγο πιο πάνω, γιατί από όλες τις τάξεις μας ακούνε στην αστρολογία. Κάποιοι ανήκετε και σε μία σειρά που παίζετε με χιλιάδες ευρώ και παραπάνω. Εκεί σε αυτή την κατηγορία είναι που παίζει πολύ χοντρό το παιχνίδι για Λέοντες, Σκορπιούς, Σταύρους και Υδροχόους, και εκεί ακριβώς είναι που θα πρέπει να δώσετε πολύ προσοχή, γιατί παίζονται πάρα πολλά σκοτεινά συμφέροντα, και εκεί ακριβώς που μιλάμε για τα πολλά χρήματα είναι που θα παιχτούν και πολύ δύσκολα παιχνίδια και θέματα εξουσίας και θέματα ελέγχου, και εκεί ποιος μαζεύει ποιον. Είναι δηλαδή μια κατάσταση η οποία έχει μια πολύ σημαντική ένταση, έχει μια πολύ σημαντική πίεση, και εκεί ακριβώς είναι που θα πρέπει να μάθουμε να ισορροπούμε ανάμεσα στο παρελθόν και στο μέλλον, ανάμεσα στην ευκαιρία και στην υπερβολή, γιατί πολλές φορές που καταλαβαίνετε με αυτήν εδώ την Πανσέλινο έχουμε και μία υπερβολή. Είναι αυτό η έλλειψη μέτρου, το ότι παράδειγμα πάει κάποιος, κερδίζει στο οποιοδήποτε μέρος 5.000 ευρώ, δεν του φτάνει, θέλει να πάει στα 10, τα παίρνει τα 10 και δεν του φτάνει και θέλει να πάει στα 100. Και τα παίρνει και τα 100 και θέλει να πάει και παραπάνω και θέλει να πάει και στο εκατομμύριο, αλλά δεν βγαίνει το εκατομμύριο, και όχι μόνο δεν βγαίνει το εκατομμύριο, χάνει και τα 100. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μαθευτεί ως αντίληψη για το επόμενο διάστημα, γιατί είναι μια Πανσέλινος αυτής της 29 Ιουλίου. Και θα μου πεις, Χρήστο, ακόμη έχω 5 Ιουλίου, γιατί με τρέξει 29 Ιουλίου? Σας τρέχω 29 Ιουλίου γιατί δεν θα έχουμε εκπομπές τον Αύγουστο και πρέπει να σας προλάβω τις 2 εκλήψεις του Αυγούστου, και πρέπει να σας προλάβω τις μηνιαίες του Αυγούστου και τις μηνιαίες του Σεπτέμβρη, πριν φύγω για διακοπές. Οπότε μέχρι αρχές Αυγούστου θα πρέπει να σας έχω καλύψει μέχρι και όλο το Σεπτέμβριο. Οπότε γι' αυτό και είμαστε 5 Ιουλίου και σας λέω για τις 29 Ιουλίου την Πανσέλινο, για να μπορέσω να προλάβω να έχετε την ενημέρωση μέχρι και τέλη Σεπτέμβριο, ώστε όταν έρθω εγώ τέλη Αυγούστου από τις διακοπές μου και ξεκινήσουμε τις εκπομπές, να έχετε τουλάχιστον 1 μήνα μπροστά και να ξέρετε τι γίνεται, και να ξεκινήσουμε εκεί με τη νέα σελήνη και ούτω καθεξής. Αγαπημένοι LTS, δυστυχώς το κομμάτι του τζόγου έτσι λειτουργεί. Εδώ είναι το πρόβλημα, ότι ο τζογαδόρος, αυτός που τζογάρει, δεν είναι ότι με το που πάρει τα χρήματα αρχίζει και λέει ωραία, τα πήρα
και πάμε να φύγουμε, είναι αυτή η έξαψη που νιώθουν, γιατί δεν μπορούμε να μπούμε μέσα στην δική τους αντίληψη. Αυτοί βιώνουν μία έξαψη. Είναι μία έξαψη που ταιριάζει ίσως πάρα πολύ και με έναν κυνηγό που κυνηγάει ένα θύραμα. Βιώνουν κάτι πολύ διαφορετικό προφανώς οι άνθρωποι οι οποίοι τζογάρουν και έχουν αυτή τη συμπεριφορά ρίσκου, και ακριβώς αυτό που λέει ο Άρης, η απληστία μαζί με το ρίσκο και όλα αυτά τα κομμάτια οδηγεί σε κάποια πολύ μεγάλη ένταση και πάρα πολύ μεγάλη πίεση, και ακριβώς αυτό μπορεί να οδηγήσει και στην καταστροφή, και επειδή όπως καταλαβαίνετε το λιοντάρι είναι ένα ζώδιο της υπερβολής, θα χρειαστεί να δοθούν εκεί πέρα οι ανάλογες προσοχές και τα ανάλογα βήματα να γίνουν σωστά, έτσι ώστε να μην τρέχετε και να μην φτάνετε. Είναι πραγματικά ένα διάστημα πάρα πολύ δύσκολο σε αυτό το κομμάτι. Είναι ένα διάστημα το οποίο χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή, γιατί ακριβώς η απληστία, η ιστορία και της Βαβέλ επίσης παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Θέλει, παιδιά, προσοχή. Θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή, μια ιδιαίτερη διαχείριση, και γενικότερα θέλει λίγο να βάλουμε κάποια όρια. Δεν θα ξεχάσω ποτέ, ήμουνα σε ένα τηλεφωνικό κέντρο, γιατί βοηθούσα κάπου, και με παίρνει τηλέφωνο ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν σε κατάσταση και πολύ μεγάλης έντασης και με κλάματα, και μου λέει, πείτε μου τι να κάνω, έχω καταστραφεί, έχασα το σπίτι μου, το έχασε σε τζόγο. Λοιπόν, ήταν φοβερό, και εκεί καταλαβαίνεις ακριβώς πώς οι άνθρωποι οι οποίοι πολλές φορές βρίσκονται σε αυτό το πολύ έντονο κίνδυνο, που έχουν διάφορες έξεις, πώς μπορούν να λειτουργήσουν όλες αυτές οι έξεις καταστροφικά. Ο ήλιος, Δίας, Πλούτονας και Σελήνη βοηθά πάρα πολύ στο να βγουν αυτές οι έξεις σε υπερβολή και να αρχίσουμε να κυνηγάμε τον μεγάλο έρωτα, το πολύ χρήμα, τη μεγάλη ευχαρίστηση, τη μεγάλη ικανοποίηση. Βγάζει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι της υπερβολής και της έντασης, και στο κυνήγι της έντασης και στο κυνήγι τελικά του να πάρουμε τα πράγματα γύρω μας και να τα χτίσουμε όπως εμείς τα θέλαμε, μπορεί να υπάρξουν πάρα πολύ δυσάρεστες εμπειρίες και πάρα πολλά δύσκολα γεγονότα. Οπότε εκεί χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή στο πώς κινούμαστε, πώς αντιμετωπίζουμε κάποια πράγματα, γιατί κυριολεκτικά υπάρχει και πολύς πόνος σε αυτές τις καταστάσεις, αλλά ακόμη και στον έρωτα. Τι λέμε, μπορώ και κάτι καλύτερο, μπορώ και κάτι καλύτερο. Ναι, μπορούμε κάτι καλύτερο, αλλά μήπως δεν χρειαζόμαστε κάτι καλύτερο, μήπως είμαστε ευτυχισμένοι με αυτό που έχουμε, μήπως μπορούμε να είμαστε πολύ χαρούμενοι με τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας. Ναι, προφανώς θα υπάρξει κάποια πιο όμορφη, προφανώς θα υπάρχει και κάποιος πιο όμορφος, πάντα θα υπάρχει κάποιος πιο γοητευτικός από όλο αυτό το κομμάτι. Πάντα υπάρχει κάτι καλύτερο, και εκεί είναι η πηγή της δυστυχίας, γιατί δεν μας ενδιαφέρει, δεν πρέπει να μας ενδιαφέρει απαραίτητα το καλύτερο, πρέπει να μας ενδιαφέρει το να είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό που έχουμε και να νιώθουμε πάρα πολύ καλά. Και δυστυχώς εκεί βλέπουμε μια ολόκληρη κοινωνία να κυνηγά τη μεγιστοποίηση ουσιαστικά του κέρδους. Και όλη αυτή η μεγιστοποίηση του κέρδους και της απόλαυσης, όλη αυτή η καπιταλιστική αντίληψη για κάποια πράγματα είναι που τελικά οδηγεί τελικά στην απόγνωση, στη συναισθηματική αποστασιοποίηση, στον φόβο, στην ανασφάλεια, και ακριβώς εκείνη που πρέπει λίγο να δούμε κάποια πράγματα λίγο διαφορετικά. Τι μπορώ να πετύχω, πώς μπορώ να λειτουργήσω με επικοδομητικό τρόπο, και εκεί ακριβώς είναι που χρειάζεται προσοχή, στο να μάθουμε να κατανοούμε ότι μπορεί να μην φτάσουμε ποτέ το 1 εκατομμύριο και ότι ίσως πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι με κάτι λιγότερο, και ότι τελικά πρέπει να μάθουμε ότι η ευτυχία και η ικανοποίηση δεν έρχεται στο να ψάξω να βρω μονίμως το καλύτερο, γιατί εκεί δεν είναι ότι σέβομαι τον άλλον, ειδικά στις διαπροσωπικές σχέσεις. Δεν είναι αντικείμενο ο σύντροφος για να δείξω αν εγώ έχω πιο ακριβό αυτοκίνητο από σένα και με ένα λαμποκοπά και κάνει και τον κιτ και πετάει και στη θάλασσα και γίνεται φουσκωτό. Εκεί είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι, και πάρα πολύ κόσμος αυτή τη στιγμή βιώνει το ανικανοποίητο στις διαπροσωπικές του σχέσεις, όχι γιατί απαραίτητα δεν έχουν έρθει ευκαιρίες, αλλά γιατί πιστεύει ότι μονίμως υπάρχει κάπου αλλού κάτι καλύτερο, και σε αυτό το ότι κάπου αλλού υπάρχει κάτι καλύτερο
τελικά μπορεί να μείνουμε και μόνοι μας. Έτσι λοιπόν θέλει λίγο περισσότερο προσοχή με αυτή την πανσέλινο, γιατί αυτό είναι κάτι που πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο είναι πολύ προσεκτικό να το διαχειριστούμε με αυτή την πανσέλινο είναι στο πόσο είμαστε διατεθειμένοι να εξευτελιστούμε για να πάρουμε αυτά που θέλουμε. Και εδώ θέλω να δώσω πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, διότι πολλές φορές κυνηγώντας αυτό το οποίο έχουμε βάλει στο μυαλό μας, χάνουμε την αξιοπρέπειά μας. Μας εξευτελίζουν άλλοι άνθρωποι και μέσω του ελέγχου τους μας οδηγούν στο να χάσουμε τελικά οποιαδήποτε επαφή με τον εαυτό μας και να γίνουμε δύο ξένοι, εγώ δηλαδή με τον ίδιο μου τον εαυτό, να μπορούμε να αναγνωρίσουμε ένας τον άλλον. Και εκεί ακριβώς είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, στο κατά πόσο τελικά βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου πιθανόν για το παραμικρό μπορεί να εξευτελιστούμε και πώς κάποιος που μπορεί να μας κουνήσει κάτι το οποίο ποθούμε θα μας οδηγήσει να κάνουμε κάτι εξευτελιστικό στον εαυτό μας για να μας το δώσει μετά, αλλά πρώτα θα έχουμε χάσει την ίδια μας την ψυχή. Και έτσι λοιπόν αυτή η πανσέλινος, ναι, τα δίνει όλα, δίνει χρήματα, δίνει εξουσία, δίνει έλεγχο. Τι θα δώσεις για να πάρεις αυτό το οποίο ποθείς και μήπως αυτό που θα δώσεις θα οδηγήσει τελικά σε μία τέτοια κενότητα, τέτοιο πόνο, τέτοια θλίψη που τελικά θα παραμείνεις περισσότερο μοναχός και περισσότερο περιορισμένος, χωρίς να υπάρχει τελικά η δυνατότητα για κάποια πράγματα να λειτουργήσουν όπως θα έπρεπε. Αυτά είναι πολύ σημαντικά στοιχεία, γιατί μπορεί να πάρεις αυτό που θέλεις, αλλά θα έχει στη θέση του πιο σημαντικού πράγματος που έχουμε οι άνθρωποι της ψυχής μας, θα υπάρχει μια κοινή θέση. Και αυτή η κοινή θέση δεν μπορεί να αναπληρωθεί με κανέναν τρόπο, παιδιά. Δεν υπάρχει δρόμος για να μπορέσει να καλυφθεί το κενό της ψυχής όταν εξευτελίσουμε το είναι μας, για να μπορέσουμε να κατακτήσουμε αυτό που μας έχει πείσει πολλές φορές η κοινωνία. Και αυτό είναι το τρίτο ερώτημα το οποίο θα σας βάλω μέσα από αυτή την πανσέλινο. Είναι αυτό το οποίο ποθείτε, αυτό όντως το οποίο ποθείτε, ή είναι αυτό που ποθεί ο πατέρας σας ή η μάνα σας, ή είναι αυτό το οποίο ποθεί η κοινωνία, ή είναι αυτό το οποίο ποθεί ο παλιός σας εαυτός, ή είναι αυτό το οποίο ποθεί ο σύντροφος. Πού είσαστε εσείς, τι είναι αυτό το οποίο αναζητάτε πραγματικά εσείς και είναι αυτό το οποίο σας γεμίζει. Μήπως έχουμε μπλέξει και δεν ξέρουμε τελικά τι είναι αυτό που πραγματικά μας καλύπτει. Μήπως νιώθουμε ότι η ζωή μας θα αλλάξει με κάτι που τελικά αν αυτό το κάτι το αποκτήσουμε τελικά δεν θα γίνει τίποτα. Και το μόνο που θα μείνει είναι όλος αυτός ο κόπος και ίσως και η αποτυχία στο να μπορέσουμε να νιώσουμε τελικά ολοκληρωμένοι και ότι μπορούμε τελικά να επιτύχουμε κάποια πράγματα τα οποία ίσως να θέλαμε εδώ και καιρό. Είναι πολύ μεγάλος ο δρόμος και το μονοπάτι περιέχει και πολλές έτσι ύπουλες καταστάσεις, πολλά εμπόδια. Τι είμαστε λοιπόν ικανοί να θέλουμε να κατακτήσουμε? Και είναι αυτό που θέλουμε να κατακτήσουμε όντως κάτι το οποίο μας γεμίζει, ή μας έχουν γεμίσει άλλοι ότι πρέπει να το κάνουμε γιατί μόνο έτσι αξίζουμε για αυτούς τους ανθρώπους. Και εκεί ακριβώς είναι το πώς πέφτουμε και στην παγίδα τελικά του να κυνηγάμε χήμερες και να κυνηγάμε ανθρώπους μόνο και μόνο, όχι γιατί τους χρειαζόμαστε, αλλά γιατί μας έχουν πείσει ότι το χρειαζόμαστε. Και γι' αυτό και πάντα σε περιόδους θα μπορούσαμε να πούμε ευδαιμονίας, υπερβολής, τύχης, όπως η συγκεκριμένη Πανσέλινος, εν μέρη τύχης, γιατί είναι μια Αφροδίτη στην Παρθένο, πόσο χρηστικά είναι τα πράγματα τελικά τα οποία θέλουμε. Γιατί πάντα η Αφροδίτη μέσα από το ζώδιο της Παρθένου έρχεται και μας ρωτάει ποια είναι η χρησιμότητα αυτή της Πανσελίνου, με ποιον τρόπο μπορούμε να κατακτήσουμε τους στόχους μας, μπορούμε τελικά να γεμίσουμε την καρδιά μας ή τελικά θα γεμίσουμε με κενό. Είναι όμως παρόλα αυτά, αγαπημένοι μου φίλοι, μία τελευταία Πανσέλινος η οποία πραγματικά μας δίνει τη δυνατότητα
της υπέρβασης, της επιτυχίας, της δημιουργικότητας, της εξέλιξης σε θέματα τα οποία περιμέναμε εδώ και καιρό. Και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι μια περίοδος σημαντικής επιτυχίας και δημιουργικότητας και απόκτησης τελικά πολύ σημαντικών πραγμάτων, και το μόνο το οποίο χρειάζεται να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε και να αγαπήσουμε τον εαυτό μας, να του δώσουμε την δύναμη και το κουράγιο για να επιτύχει τελικά κάτι το οποίο περίμενε εδώ και καιρό. Να πούμε βεβαίως ότι είναι και μία Πανσέλινος η οποία γεμίζει με χαρά, αγάπη, δημιουργικότητα, αλλά είναι και μία Πανσέλινος η οποία θέλει προσοχή, γιατί οι ευαίσθητοι ηθικά ή αυτοί οι οποίοι πολύ εύκολα μπορεί να παρασυρθούν, μπορούν να μπουν και σε παράνομες συμπεριφορές. Και εκεί δεν το συζητώ. Είναι μία Πανσέλινος εξουσίας και όποιος έχει την εξουσία μπορεί και να παρανομήσει και πολύ πιο εύκολα. Ως προς ποιο σημείο θα φτάσουμε για να επιτύχουμε λοιπόν αυτά τα οποία θέλουμε? Για μένα οπωσδήποτε είναι μία Πανσέλινος δύναμης και επιτυχίας για πάρα πολλούς ανθρώπους. Κοιτάξτε μόνο η επιτυχία μη σας κοστίσει τα υπόλοιπα χρόνια σας, τα οποία μπορεί να τα περάσετε σε μία δυσκολία και σε μια ταραχή, μόνο και μόνο επειδή νομίζατε ότι εκείνη τη στιγμή ήταν αυτό το οποίο χρειαζόσασταν. Και το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να δείτε τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά θέλετε. Προφανώς για τους ευαίσθητους επί της εσωτερικής τους πυξίδας. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι έτσι, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που έχουν ηθικές αναστολές. Και προφανώς οι άνθρωποι που δεν έχουν ηθικές αναστολές με αυτή την Πανσέλινο θα μπορέσουν να ανθίσουν, γιατί είναι η φύση της Πανσελίνου αυτής η οποία βοηθάει και την παρανομία, και δυστυχώς αυτό είναι μέρος και της καθημερινότητάς μας. Πάμε να δούμε λίγο τα 12 ζώδια και να καταλάβουμε τι γίνεται. Να μου θυμάστε ότι από κάτω έχω 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Το 1 και το 2 είναι για το πρώτο δεκαήμερο ημερομηνίες. Το 3 και το 4 για το δεύτερο δεκαήμερο. Και το 5 και το 6 είναι για το τρίτο δεκαήμερο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται για το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, το οποίο κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Ένα σημαντικός έρωτας θα μπορούσε να έρθει στη ζωή σας και να σας κάνει να χαμογελάσετε. Θα γεμίσει η καρδιά σας με πολύ όμορφα γεγονότα, θα γεμίσει η ψυχή σας με πολύ ωραία πράγματα. Θεωρείται πραγματικά για εσάς, για το πρώτο δεκαήμερο του Κρυού, μία μοναδική ευκαιρία, μία ευκαιρία αναζωογόνησης, δημιουργικότητας, αγάπης. Ευνοείστε για θέματα τεκνοποίησης, ευνοείστε για να μπορέσετε να προχωρήσετε σε θέματα δουλειάς και να λάβετε και το ενδιαφέρον των άλλων ανθρώπων. Είναι μία Πανσέλινος αγάπης, είναι μία Πανσέλινος προσοχής και μία Πανσέλινος έντονης δημιουργικότητας. Και παρά τις όποιες αντιξότητες και ψευδαισθήσεις, θεωρώ ότι είναι και μία Πανσέλινος ολοκλήρωσης, με ωραία ταξιδάκια, τα οποία θα μπορούσαν να σας κάνουν να περάσετε υπέροχα και να μπορέσετε τελικά να νιώσετε απίστευτα δημιουργική. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, σε τελείως διαφορετική φάση, παραμένει, όπως καταλαβαίνετε, ο Κρόνος μέσα στο δικό σας τελικά δεκαήμερο. Υπάρχουν ευθύνες, υποχρεώσεις, τρεξίματα, κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να χειριστείτε με το σπίτι και με τη δουλειά. Ίσως υπάρχουν κάποιες πιέσεις ή κάποιες δυσκολίες για το δεύτερο δεκαήμερο, κυρίως σε θέματα σπιτιού, και βέβαια φαίνεται ότι για το δεύτερο δεκαήμερο του Κρυού αυτή η Πανσέλινος είναι περισσότερο μία Πανσέλινος ευθυνών, υποχρεώσεων και δουλειάς. Ένα σημαντικός λόγος για τον οποίο πάντα επιμένω στα δεκαήμερα και στα πενθήμερα, διότι χωρίς τα δεκαήμερα ή χωρίς τα πενθήμερα θα ήμασταν σε τέτοια γενικότητα που καλύτερα να μην λέγαμε και τίποτα. Οπότε δυστυχώς βλέπουμε ότι για το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού αυτή τη στιγμή υπάρχουν συγκεκριμένες υποχρεώσεις και τρεξίματα και θα πρέπει να τα διαχειριστείτε το Κρυός του δευτέρου δεκαήμερου με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη σοβαρότητα. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, αν μη τι άλλο, μπορεί να βρεθεί σε μία θέση εργασιακής
ικανοποίησης, σαν κάτι επιτέλους όμορφο να βελτιώνει τελικά στη ζωή σας και να μπορέσετε να επιτύχετε κάποια πράγματα, να μπορέσετε να δημιουργήσετε κάτι το οποίο περιμένατε καιρό. Και σίγουρα θεωρώ ότι μέσα στην επόμενη φάση του κρυού, του τρίτου δεκαημέρου, ίσως να πάρετε και κάποια έτσι σημαντική ανάπτυξη, αύξηση στα εργασιακά σας. Από την άλλη, θα πρέπει να δώσετε επίσης πολύ μεγάλη προσοχή στην οδήγησή σας, καθότι ο Άρης μέσα από τους διδύμους κινητοποιεί εντάσεις και μπορεί να υπάρχουν μικροατυχήματα. Και πάμε να δούμε μετά από το ζώδιο του κρυού τι συμβαίνει με το ζώδιο του Ταύρου. Η Ταύρη του πρώτου δεκαημέρου αντιμετωπίζεται μία περίοδο αυθονίας. Αυθονία στον έρωτα, στην αγάπη, στην επαγγελματική επιτυχία. Είσαστε ένα δεκαήμερο ευνοημένο με φοβερές δυνατότητες εξέλιξης σε θέματα προσωπικά και επαγγελματικά. Μπορείτε να κάνετε ένα καινούργιο επαγγελματικό ξεκίνημα, να ταξιδέψετε, να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Αποδεχτείτε αυτά τα θεία δώρα που σας φέρνει αυτή τη στιγμή το σύμπαν και δοκιμάστε να κάνετε κάτι πράξη. Καθότι η περίοδος αυτή έχει πολλά ενεργητικά ζώδια, έχει πάρα πολύ δηλαδή φωτιά και αέρα. Οπότε όταν η περίοδο είναι της φωτιάς και του αέρα θέλουν από εμάς να δράσουμε. Έτσι λοιπόν και εσείς του πρώτου δεκαημέρου οι Ταύροι πρέπει να δράσετε και πρέπει να κινητοποιηθείτε, γιατί θα μπορέσετε να μεγαλουργήσετε και να ξεκινήσετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ενώ και ο έρωτας σας χτυπάει την πόρτα. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου, μπροστά σε κάποιους ίσως ψυχολογικούς περιορισμούς και μια περίοδος που δεν σας επιτρέπει και πάρα πολύ να δείτε όλα αυτά τα οποία αναφέρουμε σε αυτή την Πανσέλινο, γιατί δυστυχώς αυτή η Πανσέλινος δεν σας επηρεάζει και ιδιαίτερα. Φαίνεται ότι είναι μια περίοδος ευθυνών, κυρίως σε εργασιακά κομμάτια και ίσως λίγο ψυχολογικά να πρέπει να δουλέψετε με τον εαυτό σας για να διαχειρίσετε κάποιες πιέσεις ή δυσκολίες. Από την άλλη, αυτός ο Ερμής μέσα στο ζώδιο του Καρκίνου σας δίνει την ευκαιρία να κάνετε κάποιες μικρές συμφωνίες και οικονομικές επαφές, ενώ μικρά ταξιδάκια θα μπορέσουν να σας φτιάξουν τη διάθεση. Τέλος, οι Ταύροι του τρίτου δεκαημέρου, μπροστά σε μία περίοδο έρωτα και δημιουργικότητας, καταφέρνετε να προχωρήσετε δυναμικά προς νέους στόχους, να μπορέσετε να προχωρήσετε σε πολύ όμορφα πράγματα και να μπορέσετε να ξεφύγετε από δύσκολους ανθρώπους. Από την άλλη, θεωρείτε ότι είναι και μια πολύ καλή περίοδος αυτή για να μπορέσετε ίσως να βάλετε μια τάξη στα οικονομικά σας, καθότι θα έχετε αρκετά έξοδα, οπότε και πρέπει να ξέρετε ακριβώς πόσα βγάζετε, γιατί βγάζετε τόσα και να μπορέσετε να χειριστείτε κάποιες καταστάσεις όσο το δυνατόν καλύτερα. Και μετά και από το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου πάμε να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Διδύμου. Το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου, αν μη τι άλλο, το επόμενο διάστημα έχει επιτυχίες σε σπουδές, ταξίδια, γνώση, νέες εμπειρίες, ένα συναρπαστικό νέο περιβάλλον έχετε στη ζωή σας. Αλλάζετε τρόπο σκέψης, βλέπετε τα πράγματα να λειτουργούν πολύ καλύτερα για εσάς και νιώθετε επιτέλους τρομερά ανανεωμένοι με μεγάλες προοπτικές και ευκαιρίες. Είναι μια περίοδος που εκπληρώνετε τα εκπαιδευτικά σας όνειρα και νιώθετε επιτέλους πολύ πιο σίγουροι και δυνατοί για να κάνετε καινούργια πράγματα στη ζωή σας. Μια περίοδος όπου έχετε την τύχη με το μέρος σας και πραγματικά το σύμπαν φαίνεται να σας υποστηρίζει και να σας βοηθά στο να μπορέσετε να κάνετε καινούργια, ενδιαφέροντα και όμορφα πράγματα επιτέλους στη ζωή σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου σίγουρα είναι σε μια διαφορετική κατάσταση. Θα πρέπει να αποστασιοποιηθείτε από κάποιους φίλους και από κάποιους ανθρώπους, καθότι θα υπάρξουν συγκρούσεις και δυσκολίες συνεννόησης. Από την άλλη όμως, οικονομικά θα πάρετε κάποιο μικρό ποσό, το οποίο θα σας βοηθήσει να αντιμετωπίσετε καλύτερα την καθημερινότητά σας. Είναι μια στιγμή παγίωσης για εσάς, μια στιγμή δημιουργικότητας και κυρίως είναι μια στιγμή δικής σας αυτοπεποίθησης. Νιώθετε πολύ πιο καλά, νιώθετε πολύ πιο όμορφα, νιώθετε πολύ πιο ανανεωμένοι και τελικά νιώθετε ίσως και πολύ πιο ελεύθεροι.
Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου μπορεί να έχει κάποιες συγκρούσεις και εντάσεις με κάποια αγαπημένα σας πρόσωπα. Από την άλλη όμως είναι μια περίοδος όπου το πάθος και ο έρωτας σίγουρα θα σας χτυπήσουν την πόρτα και θα νιώσετε τρομερά ανανεωμένοι. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου νιώθει ότι μπορεί να επιτύχει στα όνειρά του και τα σχέδιά του και να μπορέσει να πραγματώσει πολλά πράγματα τα οποία είχε βάλει στο μυαλό του. Είναι όντως μια στιγμή επιτυχίας, είναι όντως μια στιγμή ανανέωσης και κυρίως είναι μια στιγμή όπου νιώθετε ότι η ζωή σας αρχίζει και δρά πολύ πιο έντονα, με πάθη, με έρωτα, με δημιουργικότητα, σαν να περιμένατε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα τελικά την ευκαιρία αυτή για να μπορέσετε να επιτύχετε αυτά τα οποία θέλατε και βεβαίως επιτέλους θα έρθει για εσάς και η στιγμή της προσωπικής σας δικαίωσης, καθότι σταδιακά αρχίζουν να υπάρχουν όλο ένα και σημαντικές προοπτικές και εξελίξεις σε τέτοια ζητήματα. Και μετά από το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Καρκίνου. Η Καρκίνη του πρώτου δεκαημέρου περιμένετε μία θάλασσα από χρήματα. Πολύ τυχερή περίοδος αυτή για το πρώτο δεκαήμερο του Καρκίνου στα οικονομικά του. Οικονομική άνοδος, οικονομική επιτυχία, οικονομική αναγνώριση. Είναι μία φανταστική στιγμή για να μπορέσετε να κάνετε καινούρια πράγματα. Θεωρώ δεδομένο ότι το επόμενο διάστημα για εσάς είναι ένα διάστημα οικονομικής επιτυχίας, θριάμβου, χρήματα που βγάζετε εσείς και χρήματα που βγάζετε μέσω τρίτων προσώπων. Επενδύσεις και νέες επιχειρηματικές δραστηριότητες σας βοηθάνε να κινητοποιηθείτε, ενώ και σημαντικοί φίλοι αλλά και σημαντικές επαγγελματικές προοπτικές σας βοηθούν στο να μπορείτε να είσαστε ένα από τα πιο τυχερά δεκαήμερα, το πρώτο δεκαημέρου η Καρκίνη, οι οποίοι πραγματικά θα μπορέσετε να περάσετε καταπληκτικά. Το δεύτερο δεκαήμερο δυστυχώς του ζωδίου του Καρκίνου σε μια τελείως διαφορετική κατάσταση προς το παρόν. Υπάρχουν αυξημένες πιέσεις σε θέματα που αφορούν την επαγγελματική σας πορεία, ενώ υπάρχει μια έλλειψη συνεννόησης στα εργασιακά σας, με αποτέλεσμα τελικά να ταλαιπωρήσετε αρκετά το επόμενο χρονικό διάστημα και αυτή η πανσέλινος στις 29 Ιουλίου να σας ταράσει λίγο την καθημερινή σας ζωή. Πληστείτε με υπομονή, δουλέψτε σκληρά και θα μπορέσετε τελικά να βγείτε νικητές. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Καρκίνου, αν μη τι άλλο, το επόμενο διάστημα ξέρετε ότι υπάρχει ίσως ένας κρυφός θαυμαστής που θα μπορούσε να σας προσεγγίσει και να περάσετε πολύ όμορφα μαζί του, καθότι φαίνεται ότι υπάρχει έρωτας. Από την άλλη, ευχάριστα ταξιδάκια σας φτιάχνουν πάρα πολύ τη διάθεση και θα συναντήσετε πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους, οι οποίοι τελικά θα σας κάνουν να χαμογελάσετε και να λύσετε τελικά το γόριδο δεσμό της πίεσης ή της μελαγχολίας που σας είχε ταλαιπωρήσει τον τελευταίο καιρό. Και να πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Λέοντα. Οι Λέοντες του πρώτου δεκαημέρου, πρωταγωνιστές αυτή της Πανσελίνου, η ευτυχία φαίνεται ότι έρχεται μπροστά σας και σας δίνει τη δυνατότητα στο να μπορέσετε να νιώσετε όλο ένα και πιο χαρούμενοι και ικανοποιημένοι. Πλούτος, χρήμα, έρωτας, επιτυχία, άνοδος, εξέλιξη, κοινωνικοποίηση, αυτοπραγμάτωση, πραγμάτωση μέσω άλλων, ταξίδια, σπουδές. Όλα όσα θέλατε το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Λέοντα μπορεί τελικά να τα πραγματώσετε και να τα επιτύχετε. Θα πρέπει λοιπόν πραγματικά οι Λέοντες του πρώτου δεκαημέρου να δώσετε και τον καλύτερό σας σε αυτό για να μπορέσετε να χαμογελάσετε. Οι πόρτες είναι ανοιχτές, το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να δουλέψετε. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Λέοντα σε μικρότερο καλάθι προφανώς, ακόμη δεν έχει έρθει εύνοια σε εσάς. Υπάρχουν κάποιοι στόχοι σας που καθυστερούν και μπορεί αυτό να σας γεννήσει κάποια απογοήτευση, ενώ για το δεύτερο δεκαήμερο του Λέοντα ίσως να υπάρχουν και κάποια προβλήματα τα οποία έχουν να κάνουν με πισόπλατα χτυπήματα ή με λόγια πίσω από την πλάτη σας για τα οποία θα πρέπει να προσέξετε λίγο τη συμπεριφορά τους. Έτσι λοιπόν, παρότι το πρώτο δεκαήμερο του Λέοντα είναι σε έναν οργασμό επιτυχίας, το δεύτερο δεκαήμερο θα πρέπει να περιμένει λίγο ακόμη, καθότι αυτά τα θετικά γεγονότα δεν φαίνονται με αυτή την Πανσέλινο και υπάρχουν ακυρώσεις στόχων και κουτσομπολιά πίσω από την πλάτη σας, τα οποία θα πρέπει να χειριστείτε.
Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Λέοντα, και εσείς σε τελείως διαφορετική κατάσταση, από τη μία ευνοείστε τρομερά για να μπορέσετε να βελτιώσετε την οικονομική σας κατάσταση, από την άλλη θα υπάρξουν κάποια έξοδα μέσω φιλικών προσώπων που μπορεί να σας βγάλουν εκτός προγράμματος. Είναι μια περίοδος η οποία θα δουλέψετε αρκετά και θα μπορέσετε ίσως τελικά να επιλύσετε κάποια κέρια προβλήματα επί της καθημερινής σας ζωής, ενώ μπορεί να γνωρίσετε νέους ανθρώπους που θα σας συναρπάσουν και θα σας κάνουν να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα τελικά στη ζωή σας. Και να συνεχίσουμε με το ζώδιο της Παρθένου. Η Παρθένος του πρώτου δεκαημέρου το επόμενο διάστημα νιώθει ότι έχει την δύναμη για να μπορέσει να ευτυχήσει και να μπορέσει να σβήσει όλα αυτά τα δύσκολα και τα κακώς κείμενα που το είχα ταλαιπωρήσει στη ζωή του. Φαίνεται ότι το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου της Παρθένου είναι ένα δεκαήμερο με εργασιακή επιτυχία, είναι ένα δεκαήμερο με σημαντικές εξελίξεις και τελικά επιτυχίες επί των κρυφών σας εχθρών, ενώ πιθανόν αρκετοί Παρθένοι του πρώτου δεκαημέρου να έχετε ίσως κάποια προβλήματα επί των επαγγελματικών σας καταστάσεων, καθότι υπάρχει μια έντονη κινητικότητα. Θεωρώ όμως ότι τελικά ευνοείστε και ότι μπορείτε να επιτύχετε πολλά πράγματα από αυτά που έχετε στο μυαλό σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου της Παρθένου θα έχει κάποιες ευθύνες και υποχρεώσεις από χρήματα τρίτων. Εδώ φαίνεται ότι είναι ένα διάστημα το οποίο μπορεί λοιπόν να πρέπει να δουλέψετε λίγο περισσότερο, θα πρέπει να παλέψετε λίγο περισσότερο για θέματα που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά και με τις επενδύσεις σας, ενώ πιθανόν και με τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με φίλους και με γνωστούς να υπάρχουν κάποια κουτσομπολιά. Παρ' όλα αυτά θα κάνετε νέες παρέες, νέες φιλίες, θα γνωρίσετε νέους ανθρώπους και πιθανόν να υπάρξει φλερτ με ένα λίγο μικρότερο από εσάς άτομο σε ηλικία. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου της Παρθένου του υπόσχεται αυτή η Πανσέλινος ένα σημαντικό έρωτα, ένα σημαντικό πάθος και ερωτισμός. Από την άλλη, κάποιες εντάσεις θα υπάρξουν σε ζητήματα της καριέρας σας, τα οποία θα πρέπει να τα προσέξετε. Η περίοδος αυτή χαρακτηρίζεται από την ένταση της από τη μία, αλλά από την άλλη υπάρχουν απίστευτες και νέες δυνατότητες επίτευξης στόχων και έντονης δημιουργικότητας. Έτσι λοιπόν, από τη μία δυσκολεύεστε, από την άλλη όμως ο έρωτας σας βοηθά στο να μπορέσετε να προχωρήσετε δυναμικά. Προχωρήστε λοιπόν στον ερωτικό τομέα, επί των επαγγελματικών έχετε κάποια εμπόδια. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Ζυγού. Η Ζυγή του πρώτου δεκαημέρου έχετε μια απίστευτη τύχη στον έρωτα και μπορείτε πραγματικά να δημιουργήσετε υπέροχα πράγματα. Περίοδος εξέλιξης, επίτευξης, δημιουργίας με παιδιά, δημιουργίας στο επάγγελμά σας, περίοδος γενικότερα όπου νιώθετε ότι είσαστε τρομερά ανεπτυγμένοι και ότι έχετε τελικά το κουράγιο να κάνετε αυτό το νέο, το δυναμικό, το ουσιαστικό ξεκίνημα το οποίο περιμένατε εδώ και χρόνια. Είναι μια περίοδος όπου νιώθετε πολύ πιο δυνατοί, πολύ πιο σίγουροι και κυρίως θεωρώ ότι είναι μια περίοδος η οποία σας δικαιώνει για όλα αυτά τα πράγματα τα οποία είχατε βρεθεί ίσως σε κάποια αδιέξοδα. Η περίοδος λοιπόν αυτή είναι μια περίοδος ανανέωσης, είναι μια περίοδος αναζωογόνησης, έρωτα και κυρίως για καινούργια σχέδια, ό,τι καλύτερο για το πρώτο δεκαήμερο του Ζυγού. Το δεύτερο δεκαήμερο του Ζυγού δυστυχώς είναι μπροστά σε συναισθηματικές αποστασιοποιήσεις και ευθύνες. Την ίδια στιγμή ο Ερμής ίσως να οδηγήσει σε αρκετούς από εσάς κάποια εμπόδια στο να μπορέσετε να επιτύχετε τους στόχους σας. Δεν θεωρείτε ότι είναι μια ιδιαίτερα καλή Πανσέλινος αυτή για εσάς και θα πρέπει να κάνετε λίγο περισσότερο υπομονή και κουράγιο. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Υδροχόου, του Ζυγού, το τρίτο δεκαήμερο του Ζυγού θα καταφέρει να πραγματοποιήσει ένα σημαντικό του στόχο μέσα από συγκρούσεις όμως και εντάσεις και ίσως δυσκολίες με κάποιους ανθρώπους. Από την άλλη όμως θα μπορέσει να υπάρξει μια ξαφνική ερωτική γνωριμία που θα μπορούσε να σας συναρπάσει και να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα. Το ζώδιο, να δούμε τώρα τι γίνεται με το Σκορπιό.
Έχουμε λοιπόν τους Σκορπιούς του πρώτου δεκαημέρου, οι οποίοι φαίνεται ότι το επόμενο διάστημα θα είσαστε τρομερά τυχεροί και θα καταφέρετε να πετύχετε πολλά πράγματα. Δόξα, φήμη, επιτυχία, χρήμα, έρωτας, εξουσία, επίτευξη στόχων, έχετε όλα τα καλά του Θεού. Έτσι λοιπόν το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού θα πρέπει να δουλέψει για να μπορέσει να επιτύχει αυτά που έχει βάλει στο μυαλό του. Εργασιακά ίσως κάποιοι άνθρωποι να σας κάνουν κάποια περίεργα ή κάποια πισόπλατα, αλλά σίγουρα δείχνει ότι οικονομικά αρχίζετε να ανθίζετε και νιώθετε επιτέλους πολύ πιο δυνατοί. Η καριέρα σας ανεβαίνει, ενώ σημαντικές αγοραπολισίες ή μετακομίσεις θα σας οδηγήσουν σε ένα πολύ σημαντικό στάδιο επίτευξης στόχων. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού αντιμετωπίζει αρκετές ευθύνες και υποχρεώσεις σε θέματα που έχουν να κάνουν με την εργασία σας. Από την άλλη όμως τουλάχιστον ένα όνειρό σας μπορεί να γίνει πραγματικότητα και να μπορέσετε τελικά να πετύχετε σε ένα στόχο που είχατε βάλει στο μυαλό σας εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, αν μη τι άλλο, το επόμενο διάστημα νιώθει ότι υπάρχουν αρκετά έξοδα από τρίτα πρόσωπα, τα οποία μπορεί να σας βγάλουν εκτός προϋπολογισμού, αλλά θα υπάρξει έντονο φλερτ και σημασία θα πρέπει να δώσετε ίσως στον ευρύτερο φιλικό σας κύκλο, καθότι μπορεί να σας προσεγγίσει ένα ερωτικά πολύ σημαντικό για εσάς πρόσωπο για το μέλλον, το οποίο θα μπορούσε και να σας συναρπάσει. Και να προχωρήσουμε με το ζώδιο του Τοξότη. Οι τοξότες του πρώτου δεκαημέρου, το επόμενο χρονικό διάστημα, πραγματικά μπορείτε να πετύχετε πολλά από τα όνειρά σας. Τα όνειρα και οι στόχοι σας γίνονται πραγματικότητα. Νιώθετε γεμάτοι, με ενέργεια, με πάθος, με ολοκλήρωση, με επιτυχία. Είναι μια φανταστική περίοδος, μια φανταστική εξέλιξη, μια φανταστική περίοδος για να μπορέσετε τελικά να ομορφύνετε τη ζωή σας. Ένας μοιραίος έρωτας θα μπορούσε να δημιουργηθεί, ενώ ταξίδια και θέματα σπουδών έρχονται τελικά σε πρωταγωνιστικό ρόλο και θα μπορούσατε να περάσετε καταπληκτικά. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Τοξότη, μπροστά σε ιδιαίτερες ίσως ευθύνες για άτομα που αγαπάτε, αλλά από την άλλη με μια ευκαιρία να γνωρίσετε ένα νέο άνθρωπο στην αισθηματική σας ζωή, με ιδιαίτερα όμως το κομμάτι της ευθύνης απέναντί του. Την ίδια στιγμή οικονομικά σε θέματα τρίτων ή σε θέματα δανείων, ίσως να πιέζεστε αρκετά και θεωρείτε μια περίοδος όπου θα σας βγάλει λίγο εκτός προϋπολογισμού. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Τοξότη, μπροστά σε μια σημαντική επαγγελματική αλλαγή που θα πρέπει όμως να την κάνετε προσεκτικά, ενώ την ίδια στιγμή ένα πάθος, μια μοιραία γνωριμία, μια ερωτική παθιασμένη σχέση θα μπορούσε να σας αλλάξει από εδώ και πέρα την προσωπική σας ζωή. Ή αν έχετε μια σχέση θα μπορούσατε να την ανανεώσετε και να μπορέσετε να νιώσετε πολύ καλύτερα και πολύ πιο όμορφα. Και να συνεχίσουμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του εγώκερο. Οι εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου, το επόμενο χρονικό διάστημα, νιώθετε αν μη τι άλλο τρομερά τυχεροί. Είναι τώρα η περίοδος όπου μπορείτε οικονομικά να πετύχετε πολλά από τα όνειρά σας. Κέρδη, χρήματα, επιτυχία, δημιουργικότητα. Είναι ίσως τώρα η κατάλληλη στιγμή για αρκετούς τελικά εγώκερους να προχωρήσετε δυναμικά σε επενδύσεις ή να μπορέσετε να κάνετε τις ανάλογες οικονομικές επιλογές για να μπορέσετε να θριαμβεύσετε. Εργασιακά θα βιώσετε κάποιες εντάσεις, ενώ μέσα στο σπίτι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα σας ταλαιπωρήσουν ή μπορεί να υπάρξουν ζημιές που λίγο θα σας βγάλουν πάλι εκτός. Αλλά θα τα αντιμετωπίσετε αυτά. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του εγώκερο, με αρκετά προβλήματα μέσα στο σπίτι, δυσκολεύεστε αρκετά να βάλετε την οικογένεια σε μία τάξη, ενώ η συνεργασία σας και οι σημαντικοί σας άλλοι φαίνεται ότι αποστασιοποιούνται λιγάκι από εσάς, με αποτέλεσμα να νιώθετε λίγο κουρασμένοι από τη συμπεριφορά τους, ενώ την ίδια στιγμή, αν έχετε ήδη μία σχέση, μπορεί να υπάρξει και μία ίσως μεγαλύτερη κρίση. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του εγώκερο, από τη μία θα πρέπει να προσέξετε ιδιαίτερες ευθύνες, υποχρεώσεις και θέματα υπερκόπωσης επί της καθημερινότητάς σας, ενώ όσοι είσαστε επί του τρίτου δεκαημέρου οι εγώκεροι θα πρέπει να κοιτάξετε σε ένα βαθμό πιθανά προβλήματα που μπορεί να υπάρξουν λόγω βιασύνης στις επενδύσεις. Από την άλλη, σημαντική επιτυχία θα έχετε
σε κάποια ίσως δικαστική διαμάχη, ενώ την ίδια στιγμή θα μπορούσατε να κάνετε μια ξαφνική γνωριμία από εκεί που δεν το περιμένατε, κάτι το οποίο θα σας αναστατώσει συναισθηματικά αρκετά θετικά και θα σας κάνει να νιώθετε πολύ όμορφα. Να πάμε να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του υδροχόου. Οι υδροχόοι σίγουρα του πρώτου δεκαημέρου έχετε τον δεύτερο πιο πρωταγωνιστικό ρόλο μετά τα λιοντάρια του πρώτου δεκαημέρου. Μία περίοδος σχέσεων, ερωτικού πάθους, συνεργασιών με μεγάλο κέρδος, επαγγελματικής επιτυχίας, δυνατότητας να εξελιχθείτε και να επιτύχετε στα σχέδιά σας και τα όνειρά σας, να μπορέσετε να προχωρήσετε με δεσμεύσεις και επιτυχίες σε ταξίδια και νέες γνωριμίες και επαφές, με ξαφνικούς έρωτες. Είναι λοιπόν μια στιγμή μεγάλης και προσωπικής τελικά επιτυχίας και γενικότερα θεωρώ ότι είναι ένα χρυσό διάστημα για το πρώτο δεκαήμερο του υδροχόου για να μπορέσει να οριμάσει και να επιτύχει τελικά στα σχέδιά του. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του υδροχόου, σε τελείως διαφορετικό mood όλα τα δεύτερα δεκαήμερα, έχουμε πρώτον δυσκολίες επιθεμάτων συμφωνιών, καθυστερήσεις σε κάποιες υπογραφές και κάποια ταξιδάκια ίσως να μην μπορέσουν να γίνουν, ενώ την ίδια στιγμή ίσως μέσα στο χώρο της εργασίας σας να υπάρξουν ξαφνικές υποχρεώσεις που θα σας βγάλουν εκτός προγράμματος. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του υδροχόου παθιάζεται με μια νέα ερωτική γνωριμία που θα σας συναρπάσει αρκετά. Από την άλλη όμως, ίσως θα πρέπει να προσέξετε λίγο τις επενδύσεις σας ή τις οικονομικές σας επιλογές, γιατί μπορεί να πιέσετε λίγο περισσότερο και έτσι να ταραχθείτε σε θέματα που αφορούν τον τραπεζικό σας λογαριασμό. Και να προχωρήσουμε όπως πάντα και με το τελευταίο ζώδιο. Έχουμε λοιπόν και τα ψαράκια. Οι ιχθύες του πρώτου δεκαημέρου περιμένουν με τη σειρά τους μία περίοδο εργασιακής δικαίωσης, επιτυχία και εξέλιξη, βελτίωση στην ψυχολογία σας, να βρείτε μία καινούρια δουλειά, μία καλύτερη δουλειά, να πάρετε επιτέλους την αναβάθμιση και προαγωγή που περιμένετε στο εργασιακό σας κομμάτι. Θα νιώσετε με πολύ μεγάλη ευεξία ότι τα πράγματα έρχονται στη ζωή σας, ενώ γενικότερα θεωρείτε ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να μπορέσετε να επιτύχετε μία μετακόμιση. Ταυτόχρονα, ίσως και να μπορέσετε σε έναν βαθμό να οργανώσετε καλύτερα κάποια θέλω σας ως προς τη δουλειά. Το δεύτερο δεκαήμερο του ιχθύ, σε μεγαλύτερη πίεση και δυσκολία ως προς τα οικονομικά του, δεν είναι μια εύκολη περίοδος αυτή. Ταλαιπωρείστε από κάποιες οικονομικές απώλειες, ενώ έχετε και χαμηλή αυτοπεποίθηση και βέβαια το θετικό είναι ότι θα μπορούσε να παρουσιαστεί ένας νέος έρωτας με ιδιαίτερα θετικό πρόσημο, με μία θα μπορούσαμε να πούμε ευκαιρία στο να γνωρίσετε κάτι όριμο και κατασταλαγμένο, χωρίς όμως να έχει κάτι το συγκλονιστικό που θα σας ταράξει. Τέλος, το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του ιχθύ είναι αυτό το οποίο και θα ταραχθεί, είναι αυτό το οποίο έχει το πάθος, την ένταση, τον ερωτισμό, τη σχέση, οπότε μπορείτε να περιμένετε μια ξαφνική ερωτική γνωριμία, όμως μέσα στο σπίτι θα πρέπει να περιμένετε σημαντικές εντάσεις ή και βλάβες που δυστυχώς φαίνεται ότι θα σας κοστίσουν στα οικονομικά, οπότε και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Αυτές είναι οι προβλέψεις μου, αγαπημένοι μου φίλοι, για αυτή την κοσμοϊστορική Πανσέλινο. Την επόμενη εβδομάδα πάμε να καλύψουμε το τι θα γίνει τον μήνα Αύγουστο και μετέπειτα στις επόμενες 3 εκπομπές θα δούμε για τις 2 εκλήψεις, όπως επίσης και για το τι θα γίνει το Σεπτέμβριο, ώστε να είσαστε έτοιμοι για τις εξελίξεις του καλοκαιριού και να μην χρειάζεται να ψάχνεστε για το τι θα γίνει. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά και να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Γεια σας.